Ένα παιδάκια μου. Τώρα παίζει ο φίλος μου Fortnite από το Xbox Άντε του. τι γαμηθείτε. Τι θες αρχή τον μπάλα. Πες ρε πλάκα. Και το που θα χάσει από τον άμπαλο. Άντε τι γαμηθείτε δεν άμπαλος μαλάκα. Δεν συμπλώμα το πάμπ. Πριν τον είπες άμπαλο. Τι εσύ τον έλεγες μαλάκα. Εγώ σου είπα ότι θα χάσει από τον άμπαλο. Modular combat έτσι που γουστάρω. Modular combat έχεις γάμο το σπίτι. Κατσούλη, θα σε παρακαλώ να παίξω λίγο. Να δουν το aimbot μου. Όχι. Έχεις τέτοιο. Τι. Έχεις Γάμο το σπίτι μου. δεν το πηγαίνω λοιπόν, κοιτάξτε. Παιδιά, ποιος από εσάς είναι ορφανό. Μαλάκα είσαι γαμιόλης. Ξέρω, το ξέρω γι' αυτό το... Τι σου λέω έμποτρε μαλάκα. Κάτω μου friend αυτόν. Άντε και γαμίσουμε τους εμποτάδες. Κάτω μου friend ρε. Τι λες, γιατί επειδή είναι εμποτάδες. Είναι unreal γάμο το. Όταν ξέρεις. Φαίνεται. Μαλάκα την ξέρει προσωπικά ακούς. Τι. Την ξέρει προσωπικά. Μαλάκα δες. Το μπούστι το... Μαλάκα, ο Λάνεξ. Ο Λάνεξ. Τζόλ είναι, μαλάκα λέξη. Ναι, αλλά έτσι λένε το Λάνεξ στο Fortnite. Μαλάκα, ο Λάνεξ. Μαλάκα, κοίτα τα kills του στο The Pit. Θα φάω το Λάνεξ. Τον έβαγα πριν 2 φορές. Εγώ με το Λάνεξ γαμώ το. Τζόλεξ. Θα φας ένα. Τζόλι ψόλι λόνι. Να την ψόλι. Γάμω τη μάνα σου. Μαλάκα άμα τον φάει είναι γκέι. Άμα τον φάει είναι γκέι. Πουτόγερος. Το ίδιο. Μαλάκα. Μαλάκα, τι έλα. Ο Λάνεξ είναι πουτάνος γιος, ο Ολυμπιακός γάμω τη μάνα του. Ένα 25. Πόσο έφαγε. Μαλάκα, τι κάνεις. Κατζίμπο. Ω τραλαλέλα τραλαλά. Μαλάκα. Δεν φαίνεται. Την μπλούζα σου δείχνω. Τζόρνταν δεν είναι σπόνσορ. Κοιτάξτε χειριστήριο, παιδιά. Κοιτάξτε πόσο υδροκόλλησε είναι το παιδί. Λάνεξ 84. Μαλάκα τι είναι αυτό, aimbot. Μαλάκα τι aimbot. Είναι κολεμποτάς ο μαλάκας. Μαλακά, κάνεις κολοδάχτυλο στην κάμερα. Μαλάκα θα φάει aimbot τώρα, σιάστηκα. Πούσα θα φάει άμα με βάλεις. Μαλάκα, ο ένας βγήκε. Ο ένας βγήκε. Γιατί τι κάνεις rage quit. Μαλάκα. Δώσε μου γάμο, δώσε μου. Τράβα. Τραλαλέλος τραλάσλας. Κάτσε να πάρω λίγο λουτάκι. Δεν θα αλλάξω πολύ όπλα. Αλήθεια. Έλα γάμο τη μάνα σας, πού είναι το πάνω. Double bump. Αλλά τους γαμάω με double pump. Σάπρεσιν πάρε. Άμε σάπρεσιν. Εντάξει. Όλα τα έχεις μπλέκεται. Ναι. Αλλά κασπάνε τα κολόμπουλα. Άμα σε φάει παίζω. Μαλάκα, τι, χαμό το τι έχεις βάλει, τι έχεις κάνει στα settings σου χαμό, τι έχεις κάνει, μαλάκα. Σε φαγιάνε. Μαλάκα, τι έχεις κάνει στα settings σου, με τι βάζεις τοίχο. Μαλάκα, με τι βάζεις τοίχο χαμό. Μαλάκα τα έχω. Δεν λίγο της ελεκτρό. Combat Pro το έχω, ενώ πρέπει να είναι Builder Pro. Σε μπούστης. Ευχαριστώ. Τώρα τράβα βίντεο γαμό. Δείχνω το χαλί σου όπως πεις. Μπορώ να σταυρώσω χωρίς σκόπ, μαλάκα. Μαλάκα δεν έχω σκόπ. Εντάξει, μαλάκα 138 τους κάζω χωρίς σκόπ. Ο Μπρένε είσαι dead. Μαλάκα no scope. Μαλάκα πώς το έχεις κάνει έτσι το loot μου γαμό. Ωραίο είναι όμως. Πέστε γαμό. Είμαι ένα. Βγήκαν οι άλλοι μαλάκα με τον άλλο το rage quota. Να πας εκεί πάνω σε γκέι. Άντε και γάμι σου γάμι όλα. Έλα τώρα ηλίθιε. Αλλά σημαίνει. Βγες. Πάμε.
Θα κάνω respawn. Έλα κοριτσάκι, φάε με. Σίγα. Να, χαίρομαι πολύ. Κάτσε πάρω την Εύα και εγώ εκεί πάνω την τσιμπάνα. Μετά από αυτό, άμα χάσεις, παίζω. Όχι. Μα είπαμε μία εσύ καβλή. Έχεις Nintendo, δεν μπορείς να παίξεις. Δεν ξέρω πού να στερεώ στο κινητό για να βγάζουμε βίντεο. Πες μου τι κατεβαίνει. Πες μου ότι βγάζω βιντεάρα από το μαλάκα. Ναι, μαλάκα βγάζεις. Αλλά πρέπει να το στερεάξω. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Μαλάκα, ό,τι καλύτερο. Porquería, por quella. Στείλε μου. Μπορείς να κάνεις join. Στείλε μου. Στείλε μου. Στείλα. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό και αφήνουμε και αυτό. Λοιπόν, φέρνεις εδώ και περίμενε. Δεν αφήνω σε κάνω joy. Θα μου δώσεις. Τι είχα ρε στο λεπτό μετά. Ναι, σωστά. Δεν λόμπι. Κάτσε να το φάω. Κάτσε να δω τα δέντια. Δεν έχει κατέβει μόνος του. Μαλάκα είναι άχρηστος. Μαλάκα. Και εσύ είσαι λίγο. Μπρο έχεις το περισσότερο έμποτο. Μαλάκα τι έχει aimbot. Με το modular combat έχεις το καλύτερο aimbot ρε. Το βλέπεις. Δεν έχω aimbot. Όλα controller settings είναι. Μαλάκα θες να παίξουμε με τέτοια με snipers. Λα μωρή πουτάνα γάμω τη μάνα. Μαλάκα γάμω του τη μάνα. Αυτό ακριβώς. Απλά πετυχαίνεται. Να πεις ότι δεν έχει και μάνα. Ανώμεος. Να παίξεις. Θα παίξει μόνο το παιδάκι. Μόνο το παιδάκι. Μόνο του το δεν πείτε. Παιδάκια. Καλά μου καβλάκια. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Μην το χαμάς. Περίμενε. Σκάτε, σε 5 λεπτά θα πάω, όχι σε 5, μετά από αυτό το μάτι πατρουάγια. Όχι, θα πάμε περίπτωση στο βγάλω και αυτό βίντεο. Θα πάμε Μη σας περίπτερο. χρειάζεται τα παπάγια. Και θα μας δείτε να πηγαίνουμε περίπτερο. Παραμ. I say ready for a green to know well I've been here. Niggas on the sail. Σκάσε, γαμίσου. Μπλα. I say ready for a green to know. MKP. Βάλε reload. Μαλάκα δες πως μου κολλάει, έτσι μου κολλάγε. Σπίτι μου γάμο. Βάλε reload. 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 Παιδιά, έτσι θα τους πάμε στο reload. Έτσι. Μαλάκα δες πως πάει. Δες, βγάζεις την κονσόλα, ξαναβάζεις. Επειδή δεν μου αρέσει. Κοιτάξτε. Τι σκάτα. Έτσι θα τους πάμε. Εντάξει, να τους πάσεις είχα. Έτσι, στον κόλλο τους. Λοιπόν, ούρε, πούστη. Θα τους πονάμε. Για να δω. Ω, ξεκολλήσε, πάμε ρε γεια. Τι είναι αυτό. Avengers Program Info, τι είναι αυτό. Καβλιά. Κάτσε ρε, 8 η ώρα έχει καπ. Καβλάκ. Ναι, δεν μπορώ να μπω, το ξέρεις. Ναι. Κάτσε, νομίζω έχει που Ranked. Ναι. Σ' όλα την αφήνει. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, Πουτσα! Ναι, καλά, αλλά. Όχι, δεν θα Λοιπόν, φάνε, δεν θα θα φάνε κάνουμε αυτή το την πουτσα, εγώ θα το Ινχάμουντ. φάω. Ινχάμουντ, τσίψα, γκουρ. Δείτε εδώ. Εδώ με τον μπρο μου, με τον πρώτο τέτοιο, τον Juice WRLD. Ποιος μπορεί να μου κάνει gift τον Juice WRLD. Τραλαλέλο, τραλαλα. Φύγε το βλέπω. Όπορκε θα βγάλω headshot με revolver. No scope, Νοσκόπ τη μάνα σας, παιδιά.
Που γαμάω που γαμάνει με καμπή. Μαλάκα, δεν κάνω τίποτα. Έχω πρωί ο καλύτερος με revolver. Μαλάκα, άμα το χάσω, Είσαι γκέι. Γεια φίλε. Άμα χάσω είναι γκέι. Μπρο, κάτσε λίγο ήρεμο. Σε παρακαλώ. Έχασες ένα. Δεν έχασα. Έχασες. Ε, Έχασες. Δεν έχω χάσει. Χάνεις. Μαλάκα, είδες ότι έχω aimbot. Είδατε ότι έχω aimbot, σας το πω, δεν έχω, αλλά... Αυτός είναι ο μαλάκας, όμως. Πάρια έχει. Τι είπες? Πάρια έχεις είπα, όχι ότι δεν έχεις. Glitches. Στα αρχίδια μου Λανέξ. Έχω aimbot! Σε ποιον το δίνεις αυτό? Σε τον εαυτό μου. Έλα γάμο το. Για το δίνω μαλά! Τι κάνεις, φίλε? Έλα, θα σε πάμε πίκαξ. Έλα μη σου γαμίσω. Έλα, μάρε, να σε πάμε, τον έμαγαμε πίκαξ. Έλα ρε φίλε, δώσ' το μου. Όχι. Έχω aimbot. Χαίστηκα! Και θα χάσουμε. Ναι, εντάξει, Δεν. ναι, πορκουένι, άμα βρεις πάμπ, στο ανταλλάζω. Οκ. Πάμπ εννοώ μοβ και legendary τέτοια. Νομίνα, χάμω τη μάνα σου. Ιλουμινούτκα. Πού είναι γαμός. Μάλακα, μην μου βλιάζει. Είναι πουτάνα. Γάμω τη μάνα σου γαμός μου φαμ. Μου πάμπ. Ορκίσου. Δεν ορκίζομαι αλλά νομίζω όχι. Και να είναι αυτό η πουτσα. Το βουλόι. Μάλακα, μπήκες, έλα, Το ξεκόβω. λορόι. Το λορόι του Tilted. Έχω το λορόι του Tilted στο χέρι μου. Σε λίγο. Ω μαλάκα. Τι στον πέω. Μπαζούκι. Ωραία, πάμε μέσα. Εδώ έχει το θέλει μου. Έχω μπαζούκι. Μαλάκα θα του βαρώ από κοντά με μπαζούκια. Βοήθεια, μαλάκα, με την είχανε κάτι ανώμαλη, ξέρω εγώ, τι ώρα τέτοιο. Το Black Tactical. Με την είχανε κάτι πρεζόνια. Έτσι, την είχανε κάτι πρεζόνια. Πώς το καταλάβεις περάκια. Γιατί είναι πρεζόνια. Αλλά μα κράτησε, μαλάκα. Μη πίνετε πρέζες γάμο. Μη κάνετε πρέζες, πρεζόνια. Χοντρή, Έλα μαλάκα μη σου γαμίσω με μπαζούκα. Μη σου γαμάω με μπαζούκα. Καμιά σε μπαζούκα. Γάμο όχι φάει, έχω 15 γάμο τη μάνα του. Το ξέρω, έχουν... Θα να κατουρίσω. Εσύ θα σε κατουρίσει. Ναι, μην τους πάρεις όταν κατουράζεις καλά. Θα να φτιάξω την κάμερα. Πέστε. Φράς, στέρι που πετάς. Χρυσίδα μου πετάς. Χρυσίδα. Χρυσίδα, του σηκώνεται το μπέο. Χρυσίδα που γαμάς. Έχεις θέμα κουρό. Ξέρω. Πάω να κατουρίσω κι εγώ. Έλα με πουτά. Μαλάκα γιατί δεν κλείνει. Όχι. Όχι. Ναι, μωρή. Εγώ παραλίγο το να το χάσω. Είναι το μόνο που τα σημαίνει γάμο. Σιγά. Νιόλα. Έτσι. Μπρο, βρήκα grappler με... Άνοιξα chest και μου τύχε grappler με 3. Πάρ' το. Γαμώ το aimbot μου! Έδωσα. Το άκουσα. Ιου. Γιατί εσύ πριν δεν έκλασες. Όχι.
Ναι, καλά. Όχι ρε. Μήπως... Σεφτρώνει, πουτσώνει, λεγατώνει. Αντώνης, Λεγαντώνης. Χατώνεις, Αντώνης, πουτσώνεις. Χατώνεις, πατώνεις. Πατώνεις στον πάτο της πισίνας. Εγώ ναι, εσύ δεν τον ακουμπάς. Τραλαρέλο, τραλαλα. Μινομινέ τα καβιά. Μείνω τρακαβδέρο, τρακαβδέρο. Τρακαβδέρο, τρακαβδέρο. Μετά από αυτό πάμε περίπτερο. Ναι. Παιδιά, θα σας πάρω περίπτερο και στο ταμείο. Μαλάκα, άμα δείξεις τον ταμείο εσύ. Το έξω στον ταμείο όμως. Όντως. Μαλάκα, κόφτω. Τότε δεν πάμε. Εντάξει. Έχω βρει 2 tactical μπλε. Δες. Μωρή πούτα μου δίνεις το ένα. Για Move Prime. Όχι. Όντως τώρα. Για pin. Για. Θες κάτι καλό, πολύ καλό. Όχι μου κάνει καλό, πολύ καλό. Καλό, πολύ καλό. Χάμα τη μάνα σου. Α, πουτάνα άουρα. Εγώ τα νευριάζω. Τι βάζεις την υποσκήνη, ρε. Όχι αυτή την άουρα, την άλλη τη γαλάζια την πουτάνα. Αυτό που να πες. Όντως τώρα. Ναι ρε, όλα και τα 3 μου όταν μου είχαν βγει τα 3 μου. Δηλαδή χάλασα. Δηλαδή ταυτόχρονα χάλασα 2.200 V-Bucks. Αλλά το χάλασε σε 800. Και μου δώσες και τις 3 μορφές της τέτοιες. Πουτάνας είμαι. Πουτάνα. Είμαι πουτάνας. Είμαι πουτάνας. Εσύ υπογραμμώ την ώρα! Αυτή την άουρα λέω πούστη. Εσύ υπό τη μαλακισμένη πουτάνα! Πάω να τη γαμίσω. Και στην κυριολεξία θα τη γαμίσω, όχι μεταφορικά. Θα τη γαμίσω στην κυριολεξία, όχι μεταφορικά. Μαλακα, Δεν είδες τίποτα. άρα έχεις έμποτ, άρα. Άρα. Πουτάνα, καβιάρα. Λοιπόν, τώρα πρέπει να φάμε την άουρα, ήρεμα πολύ καλά. Την πουτάνα. Έλα μη του γκάμι στο μουνί. Της μένω στο μουνί. Της μάνιας στο μουνί. Της μένω στο μουνί. Ακριβώς. Όπως το είπες. Με κυνηγάει όλος της άουρα, ο partner. Πούστης. Έλα μη σας γάμισω από τη μάνα, ελάτε ρε. Αυτός έφαγε έμποτ. Και εμένα με κυνηγάει ο δίδυμος. Α, πουτάνα. Α! Για έχει πάει 101. Ο δίδυμος. Φρυχτίζεις ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι και το παιδί. Έχω το πλάμο. Έλα να το πάρεις. Ωραία, αλλά λίγες φέρες. Να ωραία. Έλα ρε μαλάκα. Έλα, έχω μία κι άλλο να τρέψω. Δύο να τρέψω. Πάνε η αντάφο ντράπ. Δικό μου. Να πάει. Έλα ρε μαλάκα. Πουτάνα. Καβλιάρα. Καβλιάρα, πουτάνα, χεζάρα. Περίπανε μαλάκα εδώ με βαράνε. Α! Πριν από εδώ πέθανα. Έπεσε πάνω μου. Έλα ρε μαλάκα! Άνοιξα! Στο δίνω σε μπλε. Σου έδωσα μπλε τάκτικα, Ένα βέβαια. λεπτό. Έλα! Εσύ έχεις είναι τάκτικα. Δεν σου ξαναδίνω, δεν με νοιάζει. Ωραία, θα σου δώσω για την ανταλλαγή για το μπλε. Έλα. Πάρε. Μη σου γκάμισω. Έλα, Μη δικό μου το τσαντάκεις. τσες, δικό. Α, το έχω. Σάπρες εντέχεις, Όχι, ρε. πού είναι το σαμπρές μου! Πού είναι το σαμπρές μου! Πού είναι το σαμπρές μου! Κάμε το σπίτι μου. Τι έγινε, το έχασες. Και δεν έχω και shotgun σφαίρες. Γαμό! Έχασες- Γαμό! Έχασες το σάπρες, έτσι. Ναι. Έλα εδώ. Τι θες. Λάρι. Και έρχεται ένας πουτάνος γιος μαλάκας. Α, το είδα.
Πάνω του γάμισα τη μάνα. Που τη γάμισες. Άμα δεν ήταν τόσο κολόμποτο, ναι. Του την έβαλα από πίσω. Την έβγαλα από μπρος. Αυτοί έχουν το σάμπρε σέρβις, νομίζω. Ναι. Ω, μαλάκα! Γάμα το aimbot σας πουταναζεί! Δεν τον έφαγα εγώ, τους άλλους τον έφαγα. Από πού παράμε. Από εδώ πουταναζεί και ο Ολυμπιακός γάμο τη μάνα του. Έλα ρε μαλάκα, γάμο τη μάνα σας! Κάτι θα κάνω τώρα. Μάλλον ήρθε η ώρα για το περίπτερο. Shockwave, μαλάκα! Σαν να μου στην πόρε. Τι πουτάνα, πέτυχες! Να πέντε την έβγαλα, dead. Πάνε από κοντά. Dead. Πάνε να το στοχώσω από κοντά. Μύθι goldfish. Έχει μύθι goldfish. Και το αστόχησε και δεν ξέρω που είναι. Αλλά καλά, μάνα μου. Έφαγα σνέπια. Έλα μαλάκα, είμαι νοκ, το κόλπι τι σε νοιάζει. Χάμω τα loot. Μαλάκα, τι φταίουμε. Τι loot είχατε. Ναι, οκ, ναι. Κάποιος έχει όλα τα exotic σίγουρα. Ναι, καλά. Νομίζω ήρθε η ώρα για περίπτερα, Παιδιά, περιπτεράκι. Βρέχει. Σταμάτησε. Ναι. Ωραία, σε λίγο πάμε και πλατεία. Σε λίγο, 7,5 ώρα. Σε λίγο. Είναι Μία ώρα. ακριβώς μία. Αλλά νερό. Βρέκα σκράτησε. Χτύπησα. Βλέπουν το πάθος. Θα πάρω όμως από τη μάνα μου να πάρω λεφτά που είναι στην Τζέννη, στην καφετέρια. Τι να πάρω από το περίπτωμα, θα πάρουμε 2 ζελεδάκια Ναι. και ένα πατατάκι. Και κάτι να πιούμε. Όχι. Εσύ τι θες να πιούμε. Ένα μπουκάλι σπράιτ. Ή μια κόκα. Δεν πήρα τίποτα αυτά 2. Φάντα. Με ενθαρρυντικό. Χωρίς. Γιατί δεν ξέρω τι πίνεις χωρίς. Σκάρι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Κάτσε πως γυρνάω την κάμερα.